σου η κρουνή Μαρίνα κατέσβεσαν τη δεινή παθόν μου φλόγωσιν και εις υγεία με οδήγησαν. Των Αγίων αιμάτων σου η κρουνή Μαρίνα κατέσβεσαν τη δεινή παθόν μου φλόγωση και εις υγεία με οδήγησαν. Των Αγίων αιμάτων σου η κρουνή Μαρίνα κατέσβεσαν τη δεινή παθόν μου φλόγωση και εις υγεία με οδήγησαν. Των Αγίων αιμάτων σου η κρουνή Μαρίνα κατέσβεσαν τη δεινή παθόν μου φλόγωση και εις υγεία με οδήγησαν. Των Αγίων αιμάτων σου η κρουνή Μαρίνα κατέσβεσαν τη δεινή παθόν μου φλόγωση και εις υγεία με οδήγησαν. Των Αγίων αιμάτων σου η κρουνή Μαρίνα κατέσβεσαν τη δεινή παθόν μου φλόγωση και εις υγεία με Γεννήθηκα τη χρονιά της Πέστροφας, ακριβώς επάνω στο πανηγύρι της Αγίας Μαρίνας, όπως το είχε διόραμα η Μαμορή. Ήρθε στον ύπνο της, 15 χρονών, με μάτια κουρασμένα και το σώμα της γεμάτο πληγές, ίσα που τη βαστούσαν τα ποδαράκια της. Η Μαμορή έτρεξε κατά πάνω της και με τα χέρια της πατούσε τις πληγές να σταματήσει το αίμα. Αλλά οι πληγές ήταν αμέτρητες. Η ψυχούλα της κρεμάστηκε στις άκρες των χειλιών της. Και όταν ήταν έτοιμη πια να βγει, η Μαμορή την κράτησε σφιχτά να μην φοβάται. Και άρχισαν τότε μία-μία οι πληγές να κλείνουνε και στη θέση τους να ξεμητίζει μια μανόλια. Ώσπου στο τέλος το σώμα του κοριτσιού χάθηκε. Και απόμεινε η Μαμορή να κρατά σφιχτά στην αγκαλιά της ένα μπουκέτο ανθισμένες μανόλιες. Των Αγίων αιμάτων σου η κρουνή Μαρίνα κατέσβεσαν τη δεινή παθόν μου φλόγωσιν και εις υγεία με οδήγησαν. Ψιθύρισε μες στον ύπνο της και τα μάτια της δάκρυσαν. Όταν ξύπνησε η Μαμορή, που ήξερε να διαβάζει τα όνειρα και μελετούσε τις γραφές, για 2 πράγματα ήταν σίγουρη. Η νύφη της σε 2 εβδομάδες θα γεννούσε ένα κορίτσι. Και ο χρόνος θα στεκόταν ξανά στην άκρη του κρεβατιού της και θα της χαμογελούσε πονηρά. Η Μαμορή και ο χρόνος ήταν εχθροί από παλιά. Αλλά αφού κατάλαβαν ότι κανείς τους δεν μπορούσε να νικηθεί, πότε εκείνη τον κορόιδευε τις νύχτες που ξαναφύτρωναν τα μαύρα της μαλλιά και πότε εκείνος τις ξεγλιστρούσε γελώντας μέσα από τα χέρια μαζί με τα ψάρια, τα πιάτα, τα παιδιά και τις μανόλιες. Τις επόμενες μέρες όλα στο σπίτι μας θα αναποδογύριζαν και θα στριφογύριζαν αδιάκοπα. Τα κάδρα θα κρεμιόντουσαν στο πάτωμα. Οι καρέκλες και τα τραπέζια θεωρούνταν μεταξύ ουρανού και γης. Το κρεβάτι θα κατέληγε στο σαλόνι, το σαλόνι στην κουζίνα και οι κατσαρόλες στην απλόστρα της αυλής. Όταν έφτασε η μέρα, τα ξημερώματα, ανοίχτηκε η μπλε βελούδινη βαλίτσα με τους 4 πάτους με τα σημικά. Γυαλίστηκαν με στάχτη φασκόμηλο και γλυκάνισο. Η πόρτα μας ήταν ορθάνυχτη. Στο τραπεζάκι της εισόδου, εκεί που βάζαμε συνήθως το τηλέφωνο, ήταν τοποθετημένο ένα πιάτο με 10 κομμάτια μπακλαβά και 10 κολαρισμένα μαντίλια διπλωμένα σε σχήμα λουλουδιού. Ένα για κάθε καλεσμένο. Το φως έμπαινε θαμπό από το ανοιχτό παράθυρο και η ζέστη και η υγρασία είχαν ήδη εξαφανίσει την κουζίνα μας στην ομίχλη. Το ψάρι που καθάριζε η Μαμορή ξεγλίστρισε και ξαναβούτυξε στη λεκάνη. Με τσιγαβέσκο μπαροκιβέ και ραβαυκέ, του είπε χαϊδεύοντας την ασημένια του ράχη. Κι αυτό γύρισε και την κοίταξε για μια στιγμή με το μονό του μάτι. Η Μαμορή άκουσε στην πόρτα την τσιριχτή φωνή της μαμής. Ανοίχτε καλέ! Κι έτρεξε να την υποδεχτεί. Μαμορή! Ωραία
Η μαμή έχωσε μέσα στο πιάτο τα πεινασμένα της δάχτυλα και αυτό γλίστρισε από τα χέρια της Μαμορή και έγινε 1000 κομμάτια. Δεν βλέσκει μου εκεί! Γερό και τυχερό θα είναι το παιδί! Η Μαμορή είδε στην πόρτα το χρόνο να ξεκαρδίζεται και θυμωμένη του γύρισε την πλάτη, γιατί ακριβώς εκείνη τη στιγμή ο δήμαρχος με τα υπόλοιπα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου άρχισαν να μπαίνουν από την πόρτα με τις ιδρωμένες φαλάκρες τους και τα θαμπά γυαλιά τους και να βυθίζονται ο ένας μετά τον άλλον στο σιρόπι του μπακλαβά, αβοήθητοι μπροστά στην ακλόνητη περηφάνεια της Μαμορή. Ευτυχώς τα μαντιλάκια σε σχήμα λουλουδιού έκαναν τη δουλειά τους περίπου όπως είχε προβλέψει η Μαμορή μου. Όλα τα δωμάτια ήταν ποτισμένα από τη βαριά μυρωδιά της μανόλιας. Όμως, στο πρώτο ουρλιαχτό, η πόρτα της κρεβατοκάμαρας έκλεισε και μαζί της εξανεμίστηκε και η μυρωδιά της μανόλιας. Λες και η μαμά μου την κατάπιε όλη σε εκείνη την πρώτη εισπνοή. Η πρώτη που με κράτησε στα χέρια της ήταν η Μαμορή. Με σήκωσε γυμνή κάτω από την εικόνα της Παναγίας. Με σταύρωσε με λάδι στο κεφάλι, στα χέρια, στα πόδια και με βάφτισε. Σεβιλίωρ. Στη γλώσσα της σημαίνει αυτός που αγαπιέται, χωρίς γένος. Δεν με φώναξε ποτέ με το όνομα που μου δώσανε. Γεννήθηκα τη χρονιά της Πέστροφας, στο πανηγύρι της Αγίας Μαρίνας, επάνω στην τρίτη κανονιά. 2 για την Αγιά Μαρίνα και 1 ξάστοχη. Η Μαμορή, που δεν έλεγε ψέματα ποτέ, είπε ότι ξέφυγε σε κάποιο μεθυσμένο υπολοχαγό. Ο μπαμπάς πάντα έλεγε πως τη ρίξανε για μένα. Γύρισε πίσω, τρέχοντας να με προλάβει. Έφυγε πριν να τελειώσει η γέννα μαζί με τους υπόλοιπους επίσημους, γιατί ένα ακέφαλο πανηγύρι θα κατέληγε, είπανε, σε σαματά. Με κράτησε στα χέρια του, μ' ακούμπησε στον ώμο του και αρχίσαμε να περπατάμε. Ώρες πολλές περπατάγαμε, από το ένα δωμάτιο στο άλλο, στην αυλή και πάλι πίσω. Μου μίλαγε για τον κόσμο, το δίκιο και το άδικο. Που και που σταματούσε για λίγο, κοιτούσε το ταβάνι και μου ψιθύριζε «Περάσπερα αντάστρα, περάσπερα αντάστρα», ώσπου αποκοιμήθηκα. Με έβαλε σε ένα μαξιλάρι δίπλα στη μανούλα μου που κοιμόταν ήδη εξατλημένη. Το πρωί άνοιξα τα μάτια μου μόλις βγήκε το πρώτο φως. Η Μανούλα κοιμόταν. Έφεραν στο σπίτι πολλούς γιατρούς, όχι μόνο δικούς μας και από αλλού, αλλά κανείς δεν ήξερε τι είναι αυτή η αρρώστια. Η Μαμορή έλεγε της λείπει το φως. Άφηνε πάντα όλα τα παράθυρα ανοιχτά και παραμόνευε σαν τα ηλιοτρόπια. Τη μετακινούσε μαζί με τον ήλιο. Νομίζω ότι είχε δίκιο. Η Μανούλα, ακόμα και μέσα στο πιο ηλιόλουστο δωμάτιο, δεν φωτιζόταν. Είχε πάντα ίσκιο. Μπορεί να ήταν κάτι που είχε από μικρή, για να μην καίγεται το κατάλευκο δέρμα της. Κάποιες μέρες όλοι στεναχωριόντουσαν για τη Μανούλα. Ένα βράδυ που κοιμόμουν δίπλα της, ξύπνησα και είδα τη Μαμορή μου στην άκρη του κρεβατιού. Δεν μπόρεσα να βρω τη γιατριά αυτής της αρρώστιας, έλεγε, και όλο έκλαιγε. Άρχισα τότε να σκούζω με όλη τη δύναμη που είχαν τα πνευμόνια μου και εκείνη αμέσως σταμάτησε. Από τότε έτσι έκανα πάντα. Επειδή καμιά φορά κουραζόμουν, τότε έπιανα ό,τι έφτανα με τα χέρια μου, το έσφιγγα με όλη μου τη δύναμη και το αναποδογύριζα. Μια φορά αναποδογύρισα και τον εαυτό μου. Μια άλλη φορά, μόλις είχα αρχίσει να περπατάω, άρπαξα την κουρτίνα, την αναποδογύρισα και έριξα το περβάζι. Ο μπαμπάς με σήκωσε γυμνή πάνω από τα γκρεμίδια, με σταύρωσε και με βάφτισε. Σαμψόν. Ένα πρωί η Μαμορή με έκανε μπάνιο στην αυλή.
Μου έλωσε τα μαλλιά και μου έφτιαξε την πλεξούδα μου. Έπειτα πήρε ένα ψαλίδι και την έκοψε στη μέση. Έμεινα με το στόμα ανοιχτό, να κοιτάω την πλεξίδα μου πεσμένη στο χώμα. Δεν ξαναέκλαψα, ούτε αναποδογύρισα τίποτα πια. Μόνο έσφιξα τις χούφτες μου, πήρα την κοτσίδα μου αγκαλιά και την έκρυψα. Μια μέρα θα την ξανακολούσα. Δεν ξαναμίλησα. Αλλά τη μαμορή δεν την πείραξε. Μιλούσε εκείνη και για τις δυο μας. Καθόμασταν στην κουζίνα, η μία απέναντι στην άλλη, την κοίταζα που όλο κάτι έφτιαχνε και μετά μου έδινε και μένα να κάνω. Άμα σου λείπει η κόλλα, βάζεις νερό και αλεύρι. Αν χαλάσουν τα φρούτα, τα κάνεις κομπόστα ή μαρμελάδα. Να βάζεις πάνω στην πυλική φύλλα αλόης. Αμέσως, να μην σου αφήσεις σημάδι. Μην την πετάς στην κατσαρόλα αν σου καεί ο πάτος. Βράσε σόδα και νερό. Φεύγει αμέσως. Μπούκοβο και αλκοόλ για το συνάχη. Άμα σε ξαναχτυπήσουν, χτύπα τους και εσύ πιο δυνατά. Αν δεν σ' αρέσει η μπλούζα σου, φτιάξ' την. Έχεις εδώ χρώματα, ζωγράφισε και ψαλίδι και κλωστές, ό,τι θες κάν την. Τίποτα μην πετάς. Όλα φτιάχνονται. Κοίτα. Βάλε το ξύλο εδώ σα σφίνα και δεν κουνιέται. Μια χαρά φτάνουν τα μανταλάκια. Πιάνε με ένα την άκρη του ενός και του άλλου ρούχου. Αν δεν φτάνεις, σκαρφάλωσε. Πάτα πάνω στο χερούλι του συρταριού, πιάσου από όπου βρεις, μόνο πρόσχε μην πέσεις. Δεν πειράζει που κλειστήκαμε απ' έξω από το σπίτι. Να κοίτα. Έβγαλε τη ζακέτα της, την τύλιξε στο χέρι της και έσπασε με την πουνιά της το τζάμι. Έβαλε το χέρι της από μέσα και άνοιξε την πόρτα. Για όλα είχε λύσεις η μαμορή. Και σου μάθαινε να τις βρίσκεις κι εσύ. Φτάνει να μη φοβάσαι. Φτάνει να μη φοβάσαι. Ένα απόγευμα, εκεί που περπατούσαμε, είδαμε ξαφνικά μπροστά μας στην άκρη του δρόμου πεσμένο ένα πλάσμα. Ήταν τεράστιο και τα φτερά του ήταν ανοιχτά στο χώμα. Πάλευε, έσκουζε και όταν κουραζόταν πια αναποδογύριζε τον εαυτό του. Από το φόβο μου ήθελα να φωνάξω, αλλά είχα υποσχεθεί να μην ξαναμιλήσω στη μαμορή και προτίμησα να δαγκώσω τα χείλια μου. «Φέρε μου γρήγορα τα γάντια του κήπου», μου φώναξε. Αλλά εγώ, από το φόβο μου, δεν μπόρεσα να κουνηθώ. Με έσπρωξε δυνατά και άρχισα να τρέχω. Έτρεχα και όπως έτρεχα, το κεφάλι μου βάρινε. Ένιωθα την κοτσίδα μου να μακραίνει και άρχισα να κλαίω. Σκέφτηκα ότι είχα αφήσει πίσω μου τη μαμορή, ότι μπορεί εκείνο το πλάσμα να τη σκότωνε και εγώ να μην της είχα μιλήσει. Το στόμα μου είχε τη γεύση του σιδήρου. Μόνο έτρεχα. Όταν μπήκα στην αυλή δεν έβλεπα. Πιάστηκα από το σύρμα της απλόστρας και το ακολούθησα μέχρι εκεί που σταματούσε. Έπεσα στο χώμα και ψαχουλεύοντας με τα χέρια έπιασα το ποτιστήρι και δίπλα τη λεκάνη. Έπιασα τα γάντια και το κλαδευτήρι που ήταν μέσα. Τα πήρα μαζί μου γιατί σκέφτηκα ότι τα γάντια δεν μπορούν να την προστατέψουν για πολύ. Μπορεί να χρειαζόταν να το σκοτώσω αυτό το πράγμα. Έπιασα ξανά το σύρμα. Ήταν πιο εύκολο τώρα. Μόλις έφτασα στην άκρη του, είδα θολά την πόρτα της αυλής. Έτρεξα προς τα εκεί, αλλά ξαφνικά τραντάχτηκα. Η κοτσίδα μου! Είχε μπλεχτεί στο σύρμα. Προσπάθησα να ελευθερωθώ. Την τράβαγα με τα χέρια μου, αλλά δεν λυνόταν. Είδα το κλαδευτήρι που είχε πέσει στο χώμα. Το άρπαξα και έκοψα την κοτσίδα μου. Στην πόρτα στεκόταν η μαμορή. Κρατούσε στην αγκαλιά της το τεράστιο πουλί και του χάιδευε απαλά τη ράχη. Έτραξα κατά πάνω της φωνάζοντας «Συγγνώμη, συγγνώμη, 1000 φορές συγγνώμη». Αλλά εκείνη με κοίταξε σαν να μην καταλάβαινε. Μου ζήτησε να της φέρω στην κουζίνα τη λεκάνη και να πάω να κόψω φύλλα αλόης. Έβαλε το πουλί στη λεκάνη. Φόρεσε τα γάντια και με βραστό νερό καθάρισε όλες του τις πληγές. Με ένα σπάγκο έδεσε επάνω τα φύλλα αλόης. Το πουλί πονούσε, έβγαζε ήχους πνιχτούς, αλλά δεν κουνιόταν. Πλησίασα λίγο πιο κοντά. Είχε τεράστια νύχια και γαμψό ράμφος. Το μάτι του έτρεχε σαν να έκλαιγε. Δεν πρόλαβα να το αγγίξω, γύρισε απότομα με το ράμφος του να με δαγκώσει. Η μαμορή το κράτησε στα χέρια της και άρχισε να το τραγουδάει. Το καλοκαίρι ήρθε. Τα φτερά των τσιγκάνων άνοιξαν. Ο ήλιος βγήκε. Θα τους ανοίξει τους χειμωνιάτικους κλειστούς δρόμους.
πέρασε. Μου ζήτησε να πάω μέσα και θα έρθει και εκείνη να με βρει. «Δεν φεύγω», της είπα. «Μάθε μου και εμένα να μιλάω έτσι, σε παρακαλώ, και θα σε βοηθάω να το φροντίζουμε μαζί». Ήταν η σειρά της Μαμορή να μην μου μιλήσει. Την επόμενη μέρα η Μαμορή έφυγε νωρίς από το σπίτι. «Δεν θα γυρίσω πριν νυχτώσει», μου είπε. Δεν έμενα μόνη μου σχεδόν ποτέ. Αποφάσισα να περπατήσω χωρίς να ξέρω προς τα πού. Είναι πολύ περίεργο. Αν κοιτάξεις κάτω όταν περπατάς, υπάρχουν χιλιάδες κομμάτια γυαλί σε χιλιάδες σχήματα και χρώματα. Ήμουν σκυμμένη ώρες και όταν ξανασήκωσα το κεφάλι μου, είχε σχεδόν βραδιάσει. Γύρισα στο σπίτι και δεν ήταν κανείς. Μόνο η μανούλα μου. Πέρασα έξω από την πόρτα της. Έπεσα να κοιμηθώ πριν αρχίσει η καταιγίδα. Άνοιξα τα μάτια μου και ήταν ακόμα σκοτάδι. Μετά από λίγο άκουσα ένα θόρυβο στο τζάμι. Σηκώθηκα και πλησίασα το παράθυρο. Δεύτερο χτύπημα. Και μετά τρίτο. Έσκυψα να δω. Είδα τον μπαμπά μου να στέκεται ανάμεσα στα δέντρα. Μου έγνεψε να κατέβω. Βγήκα ξυπόλυτη στην πίσω μεριά της αυλής. Μ' αγκάλιασε σφιχτά και κράτησε το πρόσωπό μου στα χέρια του. «Πρέπει να φύγω, Σαμψόνη, και καιρό. Αλλά εσύ δεν θα πεις τίποτα. Σε κανένα. Τόσα χρόνια ταξίδευα και βρέθηκα ξανά κλεισμένος εδώ. Τώρα μπορώ να φύγω. Για πάντα. Όλα τα όνειρα που κάνω τόσο καιρό μπορώ να πλώσω την παλάμη μου τώρα και να τα αρπάξω. Εκεί που πάω θα είμαι κάτι αληθινά σημαντικό. Και όταν θα έρθεις να με δεις στα γενέθλιά σου, ναι, θα χτυπήσουν 3 κανονιές. Μόνο για σένα. Εδώ δεν έχω κανένα να με καταλαβαίνει. Μιλάω μονάχος με αρχαίες γλώσσες, τσιμεντένιους στίχους. Και δεν ακούω ούτε τον αντιλαλό μου. Μπορούμε να φύγουμε μαζί. Σήμερα κιόλας. Πριν φέξει. Δεν θα δουλεύω όπως τώρα. Δεν θα είμαι πια κουρασμένος. Θα σου χτυπάω την πόρτα. Εσύ θα φοράς το πιο όμορφο σου φόρεμα και θα αφήνεις τα μαλλιά σου λιτά. Θα σε παίρνω από το χέρι. Θα περπατάμε ένας δίπλα στον άλλον. Όλοι θα μας κοιτούν και εγώ θα τους λέω: αυτή είναι η κόρη μου. Τα χέρια της είναι δυνατά σαν ρίζες αιωνόβιες και η καρδιά της είναι γενναία σαν του λύκου. Έλα. Έγνεψα, ναι. Πόσο λάτρευα να τον κοιτάζω εκείνο τον άντρα. Το σώμα του έμοιαζε να κρέμεται με μια αόρατη κλωστή από τον ουρανό. Είχε δέρμα σκούρο και μάτια από οψιδιανό. Όταν συναντούσες το βλέμμα του, μπορούσε να σε πείσει ότι ο κόσμος ήταν μια χούφτα χώμα στα χέρια του. Και με μια κίνηση μπορούσε να τον συνθλίψει χωρίς να βγάλει λέξη. Η Μαμορή έλεγε πως όταν τον γέννησε, τα μάτια του ήταν καταγάλανα. Ένα μεσημέρι γύρισε και βρήκε το παιδί να τρέμει σύγκορμο. Κάποια παιδική αρρώστια. Της είπαν να τον πάει στο βουνό και να τον θάψει ολόκληρο σε στάχτη ηφαιστείου. Να τον αφήσει εκεί μέχρι το επόμενο πρωί. Κάθε που το έλεγε τρέχαν τα μάτια της. Το πρωί πήγα εκεί που τον είχα αφήσει. Δεν είχε κουνηθεί. Τον πίστεψα νεκρό.
Τον έκλαιγα και τον μυρολογούσα σε όλες τις γλώσσες που ήξερα και σε εκείνες που δεν ήξερα. Έσκυψα από πάνω του να μαζέψω το σωματάκι του. Ξαφνικά, ο ήλιος μαύρισε. Ένιωσα στη ράχη μου μια μαστιγιά. Ζουραλή Μπαλβί. Ξερίζωνε κομμάτια ολόκληρα γης και τα πέταγε. Διπλώθηκα μη με πάρει μαζί του. Ξαφνικά τίποτα. Δεν μπορούσα να ακούσω ούτε την καρδιά μου. Έκανα να σηκωθώ. Μπροστά μου στεκότανε ο τσχαβό μου, αλλά αλλιώτικος. Δεν ξέρω πώς να σου το πω αυτό που είδα μπροστά μου. Τευλέσκι Μπουκί. Το δέρμα του ήταν γερό σαν ζώου. Ήτανε ψηλότερος, με πόδια που μπαίνανε μέσα στη γη και μάτια κατράμια. Έτσι που στεκόταν από πάνω μου δεν έβλεπα φως. Σκουπίσου, μου λέει. Και έπειτα σηκώνει το κεφάλι προς τα πάνω και έβαλε τα γέλια με το στόμα του ανοιχτό και τα λογίσια του τα δόντια. Ακούτε, ο Γιαμπανάβα Μάσκο. Και ξεκινάγανε τότε να μιλάνε τη γλώσσα τους. Του χάιδευε τα μαλλιά και αυτός έγερνε το κεφάλι προς τα πίσω. Έκλεινε τα μάτια του και τότε τον έβλεπα. Το ίδιο λακάκι στο πηγούνι, στη μύτη του, στο στόμα του, που εκείνου ήταν πιο καφετή από το δικό μου, και την ελιά στο δεξί μπούτι. Κάθονταν έτσι ώρες και μιλούσαν τη γλώσσα των πουλιών και εγώ καθόμουν και τους άκουγα και ο χρόνος τους ξεγλίστραγε μέσα από τα χέρια. Ακριβώς όπως τώρα ο χρόνος γλίστραγε μέσα από τα δικά μου χέρια. Όπως τα ψάρια, τα πιάτα, τα παιδιά και οι μανόλιες από τα χέρια της μαμορή μου. Ο μπαμπάς στεκόταν στην άκρη του δρόμου. Αρχίσαμε να περπατάμε δίπλα-δίπλα. Ο ήλιος μας κυνηγούσε και το φεγγάρι από πάνω έλειωνε στην Ανατολή και έσταζε διάφανες σταγόνες στα μέτωπά μας. Αρχίσαμε να ανεβαίνουμε ψηλά. Δεν είχα ανέβει ποτέ ξανά σε βουνό. Πιανόμουν από λεπτούς κορμούς για να μην χάνω την ισορροπία μου και όταν δεν έφτανα, ο μπαμπάς με σήκωνε στους ώμους του και περπατάγαμε έτσι για λίγο. Όταν ήταν μικρός, λέγανε, έτρεχε γρηγορότερα από όλους και δεν κουραζόταν ποτέ. Το χωριό μας από το διπλανό χωριό ήταν 3 ώρες μακριά. Ο μπαμπάς μπορούσε μέσα σε 1 ώρα να πάει και να γυρίσει πίσω χωρίς να τον καταλάβει κανείς. Έτσι τα μεσημέρια ξεγλιστρούσε από τα χέρια της μαμορή και πήγαινε στο διπλανό χωριό. Έμπαινε μέσα σε άλλη στήση από τα ανοιχτά παράθυρα όταν όλοι κοιμόντουσαν και ψαχούλευε τα πράγματά τους. Και αυτά που έβρισκες, πού το έκρυβες για να μην τα βρει η μαμορή? Δεν έπαιρνα ποτέ τίποτα για δικό μου. Έκλεβα μόνο τα μυστικά τους. Δεν ήμουν ούτε χρόνο μεγαλύτερος από σένα όταν ξεκίνησα να ταξιδεύω. Γύρισα πίσω πολλά χρόνια μετά. Και η μαμορή? Δεν σου λείπε η μαμορή? Η μαμορή με κράτησε 9 μήνες στην κοιλιά της, χωρίς να έχει άλλη επιλογή. Αλλά εγώ με γέννησα και με μεγάλωσα μόνος μου. Μπορώ να ξαναγεννηθώ άμα το θέλω, 1000 φορές ξανά. Δεν χρειάζομαι κανέναν. Είχε σκοτεινιάσει. Ήμασταν ήδη βαθιά μέσα στο δάσος. Τα δέντρα ήταν τόσο ψηλά που με δυσκολία μπορούσες να δεις τα μικρά κομμάτια του ουρανού που μπλέκονταν στις κορυφές των δέντρων. Περπατούσαμε πιο αργά και προσεκτικά, ώσπου φτάσαμε σε ένα μικρό άνοιγμα. Ο μπαμπάς πήγε να μαζέψει κλαδιά για τη φωτιά και εγώ μάζεψα τις μεγάλες πέτρες σε μια γωνιά και έριξα μερικές κλωτσιές στο έδαφος για να στρώσουμε τις κουβέρτες μας. Έτρεμα λίγο και χώθηκα κάτω από τη μασχάλη του. Κοίτα εκεί αριστερά, εκείνο εκεί που μοιάζει με βέλος. Είναι ο Σύριος. Η άκρη του δείχνει πάντα στο βορρά. Όμορφο όνομα, σκέφτηκα και έκλεισα τα μάτια μου. Πριν το βύθισμα, μου φάνηκε πως άκουσα τη φωνή του μπαμπά να μου ψιθυρίζει. Περάσπερα ντάστρα, περάσπερα ντάστρα. Ξύπνησα μέσα σε μια βάρκα. Όπου κι αν κοίταξα γύρω μου, δεν μπόρεσα να ξεχωρίσω τη θάλασσα από τον ορίζοντα. Ο ουρανός ήταν σαν ένα ταβάνι ψεύτικο από χαρτί ζωγραφισμένο. Πιάστηκα από τα πλάγια και κοίταξα κάτω.
Δεν υπήρχε βυθός. Το νερό ήταν ακίνητο. Δεν ακούγονταν άνεμος, ούτε κρόξιμο πουλιού, ούτε ο παραμικρός παφλασμός. Μόνο σιωπή. Περπάτησα τη βάρκα από τη μία άκρη ως την άλλη. Δεν είχε κουπιά. Στάθηκα στη μέση της βάρκας και άρχισα να φωνάζω. «Μπαμπά! Μπαμπά! Μαμωρή! Μπαμπά! Μπαμπά!» Και η φωνή μου γύρναγε πίσω και με χτυπούσε σε όλο μου το σώμα. Και όσο πιο δυνατά φώναζα, τόσο πιο δυνατή γυρνούσε. Ώσπου στο τέλος με έριξε ανάσκελα. Το κεφάλι μου χτύπησε στο ξύλο. Τα μαλλιά μου γίναν κατακόκκινα. Δεν είχα πια φωνή. Ήμουν μόνη μου. Έμεινα έτσι να κοιτάζω το χάρτινο ουρανό να μαυρίζει. Πετάχτηκα και άνοιξα τα μάτια μου. Ο μπαμπάς κοιμόταν δίπλα μου. Αναστέναξε βαριά. Σηκώθηκα όσο πιο αθόρυβα μπορούσα και άρχισα να τρέχω. Ήταν σκοτάδι. Δεν μπορούσα να φτάσω μακριά. Δεν ήξερα προς τα που να πάω για να γυρίσω σπίτι. Κρύφτηκα πίσω από κάτι τεράστιους κορμούς, ξαπλωμένη με το σώμα κολλημένο στη γη και τα μάτια μου ορθάνυχτα. Δεν ήξερα πόση ώρα είχε περάσει όταν τον άκουσα. Σηκώθηκε και με φώναξε με την απαλή φωνή του. Θα νόμιζε ότι είχα πάει τουαλέτα. Τον άκουσα να περπατάει και να ανοίγει δρόμο μέσα από τις φιλοσιές. Σε λίγο η φωνή του ήταν ανήσυχη. Παραπατούσε μέσα στις πέτρες και στα κλαδιά. Σκέφτηκα τα πόδια του γεμάτα γρατσουνιές. Θυμήθηκα εκείνο το τεράστιο πουλί που είχε βρει πληγωμένο η Μαμωρή. Και άκουσα ξανά μέσα στη νύχτα το κρόξιμό του. Σπασμένο από τον πόνο και αγριεμένο. Με καταράστηκε σε όλες τις γλώσσες εκείνη τη νύχτα ο μπαμπάς. Ξεγύμνωσε με τα χέρια του όλα τα δέντρα. Δεν με ξαναφώναξε κανείς Σαμψόν. Ακούσα πίσω μου κλαδιά να σπάζουν. Γύρισα το κεφάλι μου. Στεκόταν ένας άλευτος απέναντί μου, κατάμαυρος. Αν η Μαμωρή μου μάθαινε τη γλώσσα της, μπορεί να είχα σωθεί, αλλά εγώ ήξερα μόνο το όνομά μου. Σεβιλίο. Και με κατασπάραξε. Σκέφτηκα εκείνο το άγαλμα στην πλατεία του χωριού μας. Έναν λύκο με μια τρύπα στην κοιλιά. Σε εκείνο το σημείο λένε πως βρίσκεται η ψυχή του. Είμαι απολύτως σίγουρη ότι η ψυχή ενός λύκου δεν βρίσκεται στην κοιλιά του. Εγώ βρίσκομαι στην κοιλιά ενός λύκου. Είναι πολύ ζεστά και όταν ξαπλώνει στο χώμα μπορώ να νιώσω όλες τις δονήσεις από πολύ μακριά, σαν να έχω ακουμπισμένο το αυτί μου στο χώμα. Γεννήθηκα τη χρονιά του Λύκου, επάνω στη νύχτα του Βαμπούζ, την ώρα ακριβώς που ακούστηκε το τρίτο αλήχτισμα. Η Λύκαινα με κράτησε γυμνή μέσα στο στόμα της. Με σήκωσε κάτω από το νυχτερινό ουρανό και με βάφτισε Ζωνοτέζε. Στη γλώσσα της σημαίνει καλοκαίρι.